Υποδομές και τα ζητήματα της αυτοδιοίκησης βρέθηκαν στο επίκεντρο στις διαδοχικές επαφές που είχε με τον Υπουργό Ανάπτυξη Άδων Γεωργιάδη και τον Υπουργό Εσωτερικών Τάκη Θεοδωρικάκο, ο νέος Περιφερειάρχης Πελοποννήσου Παναγιώτης Νίκας. Είχε την καλοσύνη ο Υπουργός να γίνει αυτή η συνάντηση, η οποία διάρκησε μια μισή ώρα, ενώ ο Υπουργός των Εσωτερικών, όπου συζητήσαμε θέματα τα οποία έχουν σχέση με την οργάνωση και τη λειτουργία των περιφερειών αλλά και των Δήμων και αυτό το οποίο ονομάζουμε αλλαγές οι οποίες είναι αναγκαίες να γίνουν για το δημόσιο. Η πεποίθησή μου είναι ότι η κυβέρνηση κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση. Στη συνέχεια είχα μια συνάντηση με τον Υπουργό Οικονομίας και Ανάπτυξης, τον κύριο Γεωργιάδη. Η πρώτη ήταν με τον Υπουργό Ιστορικών, τον κύριο Θοδωρικάκο, έτσι, με τον κύριο Γεωργιάδη για 40 λεπτά περίπου, για θέματα τα οποία αφορούν στην Πελοπόννησο. Η πρώτη προτεραιότητα για μας, για την Πελοπόννησο, και το τονίζω σε κάθε ευκαιρία, είναι η αναβάθμιση του οδικού δικτύου. Χωρίς την αναβάθμιση του οδικού δικτύου, δεν μπορεί να μιλάμε για ανάπτυξη στην Πελοπόννησο. Είναι η αναγκαία προϋπόθεση. Και οι μεγάλοι άξονες που αφορούν στη Μεσσηνία, αλλά και το οδικό δίκτυο ολόκληρη της Πελοποννήσου, είναι σε άθλια κατάσταση. Γι' αυτό χρειαζόμαστε και τη βοήθεια της κυβέρνησης πέρα από το ΕΣΠΑ, όπου θα κάνουμε επαναπροσέγγιση το φθινόπωρο. Χρειαζόμαστε μια γενναία χρηματοδότηση από τον κρατικό προϋπολογισμό για την άμεση αναβάθμιση του οδικού δικτύου. Τα θέτω όλα αυτά. Υπάρχει συμφωνία σε κεντρικό επίπεδο και πάρα πολύ σύντομα, εντός του Αυγούστου, ο Υπουργός των Εσωτερικών θα είναι στην Καλαμάτα. Με αφορτώ πάντως και τα τελευταία συμπεράσματα της μελέτης του Ινστιτούτου ΣΕΤΕ, που καταγράφει για μία ακόμη φορά τα χαμηλά δεδομένα που έχει η περιφέρεια Πελοποννήσου στον τουριστικό τομέα, ο κ. Νίκας υπογράμμισε πως το πρώτο μέλημα της νέας περιφερειακής αρχής είναι η δημιουργία των απαραίτητων υποδομών. Εάν δεν διορθώσουμε κάποια ζητήματα πολύ σοβαρά, όπως είναι το οδικό δίκτυο, δεν μπορούμε να μιλάμε για τουριστική ανάπτυξη. Δεν μπορούμε να μιλάμε για ανάπτυξη Καλαμάτας. Όταν για να πάμε στην Κορώνη χρειαζόμαστε περισσότερο χρόνο και είναι τα πράγματα πιο επικίνδυνα από το να πάμε στην Κόρινθο. Το καταλαβαίνετε αυτό. Δεν μπορούμε να μιλάμε για ανάπτυξη της Λακωνίας με τον ίδιο δρόμο προς την Νεάπολη. Δεν μπορούμε να μιλάμε για ανάπτυξη της Συναργολίδα με τον ίδιο δρόμο μέχρι το επάνω το Πορτοχέλι. Όλα αυτά πρέπει να τα δούμε άμεσα. Το πρώτο ζήτημα για την τουριστική ανάπτυξη είναι η αναβάθμιση του οδικού δικτύου. Είναι να τελειώσουμε με το θέμα των σκουπιδιών. Να λύσουμε αυτό το μεγάλο πρόβλημα. Άμεσα. Ξέρετε πόσο κόσμο έχουμε χάσει από τα βουνά, τα σκουπίδια και εδώ στην περιοχή μας. Γιατί μην κοιτάτε την Καλαμάτα που λίγο πολύ το έχει λύσει το πρόβλημα. Όταν δίπλα σου υπάρχει το πρόβλημα, νομίζετε, ρωτάει, το ξέρετε πολύ καλά, ότι δεν ρωτάει ο τουρίστας ποιος δήμος είναι εδώ και ποιος δήμαρχος. Αυτά τα ζητήματα πρέπει να τα λύσουμε. Να αξιοποιήσουμε τους αρχαιολογικούς χώρους, την πρόσβαση προς τους αρχαιολογικούς χώρους. Είναι δυνατόν να μιλάμε 10 χρόνια για το δρόμο Λάμπαινα Αρχαία Μεσσήνη και να είναι σε αυτή την κατάσταση? Πώς θα αναπτυχθεί η κρουαζιέρα όταν θέλει 2 ώρες να πάει και να γυρίσει και παραπάνω 3 ώρες στην Αρχαία Μεσσήνη ή τον αντίστοιχο χρόνο στην Κορώνη? Και το μέλλον της Καλαμάτας, να ξέρετε, περνάει από την αναβάθμιση των οδικών δικτύων. Αν δεν πηγαίνουμε σε μισή ώρα στην Κορώνη, σε μισή ώρα στην Καρδαμίλη, αν δεν πάμε πολύ πιο γρήγορα στον Επικούριο Απόλλωνα και στην Ολυμπία από ό,τι πάμε σήμερα, πώς είναι δυνατόν η Καλαμάτα να μοιράζει μπάλα, με συγχωρείτε για την έκφραση, στον τομέα του τουρισμού, που ο ρόλος της αυτός είναι. Κεντρικός ρόλος, ο οποίος να βοηθάει στη γενικότερη ανάπτυξη της γύρω περιοχής.